Καλημέρα. Φτάνουμε σήμερα αισίως στον 300ο αστερισμό και μιλάμε για τον αστερισμό του Πηγάσου. Ο Πήγασος, Pegasus, συντομογραφία PEG, είναι ένας μεγάλος αστερισμός με έκταση περισσότερες από 1.000 τετραγωνικές μοίρες, για την ακρίβεια 1.120, και είναι 7ο σε έκταση μεταξύ των αναγνωρισμένων 88 αστερισμών. Είναι γνωστός από τα αρχαία χρόνια, από τον Πτολεμαίο. Αστερισμός του βορείου ημισφαιρίου, της ουράνιας σφαίρας, ορατός γεωγραφικά πλάτη από το βόρειο πόλο, 90 μοίρες βόρεια δηλαδή, μέχρι και 53 νότια. Όμως δεν είναι πάντα ορατός στην Ελλάδα, γι' αυτό λέμε ότι είναι αμφιφανής. Με τον Πήγασο συνοδεύουν 8 συνολικά αστερισμοί. Η Ανδρομέδα, η Σαύρα, το νότιο ημισφαίριο, ο Κύκνος, η Αλόπιξ, ο Δελφίν, το Υπάριον, ο Υδροχόος και οι Χθείες. Ο Πήγασος στην ελληνική μυθολογία ήταν ένα ολόλευκο φτερωτό άλογο τέκνο της Μέδουσας. Ο Πήγασος παρέμεινε στα άστρα όταν ο Υπέας του Βελερεφόντης θέλησε να φτάσει με αυτό στον ουρανό. Μα ο Δίας πρόσταξε ένα απλό έντομο και κέντρισε τον Πήγασο, οπότε αυτός αφήνιασε και πέταξε κάτω στη γη του ναυάτη του. Παρότι ο Πτολεμαίος τον ονομάζει φτερωτό άλογο και οι φτερούδες του σχεδιάζονται καθαρά σαν αναπαραστάσεις από τη Μεσοποταμία ακόμη μέχρι την Ετρουρία, οι αρχαίοι Έλληνες ονόμαζαν τον αστερισμό απλώς Ήπων. Ο Ερατοσθένης τον ονομάζει Πήγασο, αλλά γράφει ότι ήταν χωρίς φτερούγες. Ο Ευρυπίδης ονομάζει τον Πήγασο Μελανίπη από μια κόρη του κεντάβρου Χείρονα που μεταμορφώθηκε από την Άρτεμη σε μαύρο άλογο και τοποθετήθηκε στον ουρανό. Οι Ρωμαίοι μετέφρασαν την ελληνική ονομασία ως Equus και αργότερα Equus Ales. Πρώτος ο Λατίνος συγγραφέας τον απεκάλεσε Πέγασος ήταν ο Γερμανικός. Κάποιοι εβραϊκοί θρύλοι θεωρούν τον Πήγασο ως τον ύπο του Νεμρόδ, ενώ ο Κέσιος σαν ένα από τα ελαφρότερα και ταχύτερα από αετούς άλογα που αναφέρονται στο βιβλίο του Ιερεμία, στο Δέλτα 13. Πολλοί τώρα τον ταύτισαν εξάλλου με το γαϊδουράκι πάνω στο οποίο ο Χριστός εισήλθε θριαμβευτικά στα Ιεροσόλυμα, μα ο Σίλερ τον ταύτισε με τον Αρχάγγελο Γαβριήλ. Ο Πήγασος εμφανίζεται πάνω σε πετρά της Μεσοποταμίας με φτερά, κεφάλι τάβρο, ημισέλινο και τρεις αστέρες. Κάποιοι θεωρούν την ετυμολογία του από τις αιγυπτιακές λέξεις παγ που σημαίνει πάβο και σους που σημαίνει σκάφος. Οπότε ο Πήγασος θα συμβόλιζε την πάυση της νασιπλοείας με τη μεταβολή της ροής του Νείλου. Οι Άραβες ονόμαζαν το τετράπλευρο του αστερισμού Αλ-Νταλού, δηλαδή δοχείο νερού, πριν ακολουθήσουν την πτολεμαϊκή άποψη με το Αλ-Φαράς Αλ-Θανή, που σημαίνει το δεύτερο άλογο. Φωτεινότεροι αστέρες. Ο αστερισμός συμπεριλαμβάνει 177 ορατούς αστέρες με φαινόμενο μέγεθος μικρότερο ίσου του 6,5. Ο Αλφα Πηγάσου, που δεν είναι ο φωτεινότερος του αστερισμού, με φαινόμενο μέγεθος 2,49, ονομάζεται Μαρκάμπ, πρόκειται για ένα λευκό γίγαντα παρόμοιο με το Βέγα. Πλησιάζει το ηλιακό μας σύστημα με ταχύτητα 4 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο ή αλλιώς 14.000 χιλιόμετρα την ώρα. Το απόλυτο μέγεθος του αστέρα είναι πλην 0,7. Αυτό σημαίνει ότι είναι περίπου 160 φορές λαμπρότερος του ηλίου. Έχει διάμετρο 2,8 φορές μεγαλύτερης ηλιακής, όγκο 22 φορές μεγαλύτερο του όγκου του ηλίου και μάζα τετραπλάσια της ηλιακής. Ο Β Πηγάσου είναι μεταβλητός αστέρας με το όνομα Σχάτ. Ο Γ Πηγάσου είναι ο Αλτζενίμπ. Ο Δέλτα Πηγάσου δεν υφίσταται αφού είναι ο ίδιος με τον Α Ανδρομέδας. Έχει περάσει δηλαδή που τον έχουμε σε άλλο αστερισμό. Μαζί όμως με τους Α, Β και Γ Πηγάσου σχηματίζει το λεγόμενο τετράπλευρο του Πηγάσου. Ο Ε είναι τριπλός αστέρας και ο φωτεινότερος του αστερισμού με φαινόμενο μέγεθος 2,39. Έχει το ιδιαίτερο όνομα Ενίφ. Οι αστέρες Ζ, Ι, Θ ονομάζονται αντίστοιχα Χωμάμ, Ματάρ και Μπαχάμ. Οι Ι, Κ, Λάμδα, Μ, Ξ, π2 και ύψιλον έχουν αντίστοιχα φαινόμενα μεγέθη 3,76, 4,13, 3,95, 3,48 και οι τρεις τελευταίοι λίγο πάνω από 4. Άλλα αξιοσημείωτα του αστερισμού. Ο 51 Πηγάσου διαθέτει ένα πλανήτη, τον πρώτο που ανακαλύφθηκε ποτέ το 1995. Ένας άλλος εξωηλιακός πλανήτης έχει ανακαλυφθεί στον Πήγασο γύρω από τον αστέρα HD 209-458 με φαινόμενο είδος 765. Ο πλανήτης περιφέρεται γύρω από τον αστέρα του μια φορά κάθε 84 περίπου ώρες σε κυκλική τροχιά ακτίνας 6,7 εκατομμυρίων χιλιόμετρων. Ακόμα ανιχνεύτηκαν διαβάσεις του μπροστά από τον αστέρα διάρκειας 2,15 ωρών που μειώνουν τότε τη λαμπρότητα του αστέρα κατά μόλις 1,6%. Πράγμα που επέτρεψε να υπολογίσουμε με ακρίβεια τη διάμετρο και τη μάζα του πλανήτη. Είναι περίπου 1,54 η διάμετρη του Δία και μάζα 220 φορές μεγαλύτερη της Γήινης. Άρα έχει πυκνότητα πιο μικρή από της Γης φυσικά, 0,25, μικρότερο και από το νερό. Συνεπώς αραιότερος από όλους τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Υπήρξε ο πρώτος εξωηλιακός πλανήτης που ανιχνεύτηκε φωτομετρικά. Τώρα, εδώ υπάρχουν και σφαιρωτές μήνυ. Τα σφαιρωτός μήνους Μη 15 ή αλλιώς NGC 7078 στον Πήγασο είναι εύκολα ορατό με κιάλια. Έχει φαινόμενο μέγεθος 6,4. Είναι ίσως το πυκνότερο όλων των σφαιρωτών σμηνών του γαλαξία μας.
Η απόσταση του από τη Γη είναι περίπου 35.000 έτη φωτός και η διάμετρός του 140 έτη φωτός. Μέσα του εντοπίστηκαν πλανητικά νεφελώματα και περισσότερα από 100 νέα μεταβλητή αστέρες. Εντός του Μη 15 υπάρχει και ο Pulsar PSR V2127+11C που αποτελεί ένα διπλό σύστημα αστέρων νετρονίων με περίοδο περιφοράς 8 περίπου ώρες. Μάλιστα υπολογίζεται ότι θα συγκρουστούν σε 220 εκατομμύρια γήινα χρόνια. Οι γαλαξίες NGC 7317 και 7320 αποτελούν μέλη της ομάδας γαλαξιών που είναι γνωστή ως η πεντάδα του Στεφάν, Στεφάν's Quintet, ή αλλιώς HCG 92α. Σε μικρή απόσταση πάντα εντός του πηγάζου βρίσκεται και ο λαμπρός σπυροειδής γαλαξίας NGC 7331. Ο λεγόμενος σταυρός του Einstein, πολύ όμορφος και αυτός στον αστερισμό του πηγάζου, είναι ένα παράδειγμα της δράσης ενός βαρυτικού φακού. Και το τι είναι βαρυτικός φακός, να πούμε κλείνοντας, είναι ουράνια σώματα πολύ μεγάλης μάζας όπως γαλαξίες, μαύρες τρύπες κλπ. Που λόγω του ισχυρού πεδίου βαρύτητας που διαθέτουν, εκτρέπουν ή ενισχύουν το φως ή τα ραδιοκύματα άλλων ουρανίων σωμάτων, λειτουργώντας έτσι σαν φακή σε σχέση με εμάς, τους γήινους παρατηρητές. Αποτέλεσμα είναι ένα είδος οπτικής απάτης, καθώς δημιουργούνται διπλά ή και πολλαπλά είδωλα, εικόνες, ενός μόνο ουράνιου αντικειμένου, όπως ακριβώς θα συνέβαινε στην περίπτωση ενός οπτικού φακού. Αυτά και για τον Πήγασο, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε να είστε καλά, χαίρετε.